παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Ξέρετε πως εγώ πάντα ψάχνω κάτι το ιδιαίτερο να σας παρουσιάσω. Και σήμερα θέλω να μοιραστώ μια συνταγή μαζί σας που μου έστειλε η καλή φίλη Μαριλού Νόρ. Το Μαριλού βγαίνει από το Μαρία Λουκία. Η Μαριλού και ο σύζυγός της Φίλης Γεμετζόγλου με καταγωγή από την πόλη μου στείλαν τη συνταγή που θα δείτε σήμερα. Και οι δυο τους είναι ενεργά μέλη στην παρέα του παππού Τάσου στο Facebook με πάρα πολλές και ωραίες αναρτήσεις. Μπείτε κι εσείς στην παρέα μας στο Facebook, εκεί 12.000 εγγεγραμμένοι ανταλλάσσουν απόψεις και συνταγές. Παρέλειψα φίλοι μου να σας πω ότι η φίλη μου Μαριλού και ο σύζυγός της Φίλης έχουν κι αυτοί δική τους ομάδα στο Facebook και επειδή μου είναι λίγο δύσκολο να προφέρω το όνομά τους γιατί από αγγλικά δεν σκαμπάζω, είναι αυτή η ομάδα τους. Να μπείτε μέσα να δείτε και εκεί τι χαμός που γίνεται. Δεν θα μακρηγορήσω, θα πάμε κατευθείαν να κάνουμε αυτήν την ιδιαίτερη συνταγή. Γεμιστές πιπεριές πολίτικες. Θα δείτε πως είναι τελείως διαφορετικές από αυτές που γνωρίζουμε. Για πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε για να κάνουμε αυτά τα υπέροχα γεμιστά της πόλης. Δεν θέλουμε και πάρα πολλά πράγματα, μην νομίζετε. Είναι πάρα πολύ απλή συνταγή, θέλει κάποια διαδικασία. Πιπεριές αυτές που χρησιμοποιούμε για τα γεμιστά, όχι τις άλλες τις χοντρόσαρκες. Αυτές εδώ που βλέπετε τις λεπτές, που κάνουμε τα κλασικά γεμιστά. Κρεμμύδια κόκκινα, μπόλικα κρεμμύδια κόκκινα. Ριζάκι φυσικά, Καρολίνα ή Μιχάκη, αυτό είναι δική σας επιλογή, εγώ θα βάλω Καρολίνα. Σταφίδα μαύρη και κουκουνάρι, ελαιόλαδο μπόλικο και αλατάκι. Τέλος, αυτά είναι όλα. Θέλω να ευχαριστήσω το φίλο μου το Γιάννη το Χαρονίτη για τα καλούδια που μου έφερε, που έλαβε πριν λίγες ημέρες από την Κρήτη. Τσικουδιά σπιτική, σκουφωτό, πιπεριές καυτερές με τις οποίες θα κάνω μπούκοβο, ελιές σακιστές. Γιάννη λείπει λίγο εδώ πέρα στο μπουκάλι, αλλά έπρεπε να το δοκιμάσω. Να σε καλά φίλε μου. Αφού καθαρίσαμε τα κρεμμύδια μας, τώρα πρέπει και να τα κόψουμε. Τώρα είτε κατά μήκος τα κόψετε είτε κόντρα, δεν παίζει ρόλο. Αρκεί να μην είναι πολύ λεπτά, για να μην χαθούν μετά. Επειδή θα τα τσιγαρίσουμε αρκετή ώρα, κάπως έτσι. Αυτό εδώ το πάχος. Θα χρειαστούμε μπόλικα κρεμμύδια. Τα υλικά της συνταγής και κάθε συνταγής θα τα βρίσκετε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com ή grandpatassos.com. Αφού κόψαμε τα κρεμμύδια μας, θα τα ρίξουμε στην κατσαρόλα. Η φίλη μου η Μαριλού μου έστειλε τη συνταγή σε βίντεο, το οποίο τράβηξε με το κινητό, για να μου δείξει ακριβώς τη διαδικασία. Και μου λέει λοιπόν: όπως είναι τα κρεμμύδια, με τα χέρια μας τα ανοίγουμε, δηλαδή δεν θέλουμε τα κρεμμύδια μας να είναι ενωμένα. Προσπαθούμε, εντάξει, όσο το δυνατόν να μπορέσουμε να τα ανοίξουμε. Σε αυτά τώρα θα προσθέσουμε περίπου 2 κουταλιές της σούπας αλάτι. Τώρα εγώ έχω χοντρό εδώ, δεν πειράζει. Λεπτό χοντρό, το ίδιο κάνει, θα λιώσει. Επίσης θα προσθέσουμε και 1,5 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Ζάχαρη για να καραμελώσουν. Και τα ανακατεύουμε. Τώρα θα προσθέσουμε ελαιόλαδο. Θα μετρήσω με το κουτάλι και θα σας πω μετά και το βάρος. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 κουταλιές μου λέει η Μαριλού. 7 θα βάλω. Και τα ξανά ανακατεύουμε πάλι.
Κατόπιν θα τα βάλουμε στη φωτιά να τα τσιγαρίσουμε. Τα βάζουμε στο μάτι μας, με ανοιχτό το καπάκι, δεν τα σκεπάζουμε καθόλου, δεν θέλουμε να πάρουν υγρασία στο τέρμα, στο 9 και τα αφήνουμε σιγά σιγά να πάρουν μπροστά. Από τη στιγμή που ξεκινήσουμε και παίρνουν μπροστά θα δείξουμε στη συνέχεια τι κάνουμε. Όσο τσιγαρίζονται τα κρεμμύδια μας, εμείς ασχοληθούμε με τις πιπεριές. Θα τις αδειάσουμε όπως θα αδειάζουμε τις πιπεριές για να κάνουμε γεμιστά. Με τη μόνη διαφορά ότι εδώ αφαιρούμε και το κοτσάνι. Τέλειες. Έτσι θα συνεχίσουμε και τις υπόλοιπες. Ανακατεύουμε κάπου κάπου. Σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό βήμα. Παίρνουμε τις πιπεριές από κάτω και τις τρυπάμε πάρα πολύ καλά. Και στο πλάι, όχι μόνο στον πάτο, θέλουμε και λίγο πιο πάνω και λίγο γύρω γύρω. Βλέπουμε λοιπόν ότι άρχισε να καραμελώνει. Θα δώσουμε κι άλλο λάδι. 1, 2. Και εκεί είναι που θα πρέπει να είμαστε πάνω από την κατσαρόλα και να ανακατεύουμε συνεχώς μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Θα το δείξουμε στη συνέχεια. Το μυστικό αυτής της συνταγής κρύβεται στο σωστό τσιγάρισμα των κρεμμυδιών. Τα θέλουμε σχεδόν καμένα, αλλά όχι καμένα. Γι' αυτό τακτικό ανακάτεμα. Δεν φεύγουμε τώρα από πάνω τους. Αν πιάσει λίγο από κάτω στον πάτο δεν μας πειράζει καθόλου. Επιπλέον γεύση θα δώσει στα γεμιστά. Θέλουμε και να πιάσει και τα κρεμμύδια θέλουμε να γίνουν όσο πιο καφέ γίνεται. Από ό,τι βλέπω εδώ χρειάζεται ακόμη λίγο ελαιόλαδο. Οπότε του δίνω ακόμη λιγάκι, 1-2 κουταλιές της σούπας. 1, 2 και εξακολουθώ να το τσιγαρίζω ανακατεύοντας. Έχει μοσχομυρίσει ο τόπος, κρεμμυδάκι τσιγαρισμένο. Όσο πάει παίρνουμε πάρα πολύ ωραίο σκούρο καφετί χρώμα. Μην το φοβάστε καθόλου, αφήστε τα να σκουρίνουν πολύ καλά. Είναι έτοιμα, μπορούμε να τα κατεβάσουμε και να τα βάλουμε σε ένα μπολ να τα αφήσουμε να κρυώσουν. Τέλειο χρώμα. Εγώ λίγο από αυτό το κρεμμυδάκι θα ξεκλέψω. Έτσι λίγο, δεν θα το καταλάβει κανείς. Πιστέψτε με. Θα υπολογίσουμε για κάθε πιπεριά 1 κουταλιά της σούπας ρύζι. Μπορούμε επίσης να το ζυγίσουμε πόσο είναι 1 κουταλιά. Εδώ μου λέει 17 γραμμάρια. 17 γραμμάρια επί του 15. 260 γραμμάρια μου λέει εδώ. Ρίχνουμε και άλλη μία έτσι για να είμαστε σίγουροι. Και είμαστε στα 270 γραμμάρια. Θα το ξεπλύνουμε καλά και θα το αφήσουμε να στραγγίσει. Θα ζυγίσουμε και τη σταφίδα μας και θα τη βάλουμε στο νερό για κάνα τέταρτο να μουλιάσει. Έχουμε ζυγίσει και το κουκουνάρι μας και είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι να γεμίσουμε τις πιπεριές. Θα αναμίξουμε τώρα όλα μας τα υλικά. Μέσα στο κρεμμύδι το οποίο έχει κρυώσει θα ρίξουμε το ρύζι που το έχουμε πλύνει και έχει στραγγίσει. Θα προσθέσουμε τις σταφίδες οι οποίες έχουν μουλιάσει για 10-15 λεπτά περίπου και θα προσθέσουμε και το κουκουνάρι. Θα πρέπει να αλατίσουμε τώρα και το ρύζι. Οπότε θα υπολογίσουμε πόσο αλάτι θα ρίξουμε. Φυσικά δεν θα ξεχάσουμε να ρίξουμε πιπεράκι, πάντα φρεσκοτριμμένο, δίνει άλλη γεύση και άλλο άρωμα. Θα τα ανακατέψουμε πάρα πολύ όμορφα. Αυτό το παρατηγανισμένο κρεμμυδάκι τρυπάει μύτες. Στην ίδια κατσαρόλα που τσιγαρίσαμε το κρεμμύδι θα μαγειρέψουμε και τις πιπεριές. Αυτές δεν τις κάνουμε στο φούρνο, αλλά είναι πιπεριές κατσαρόλας. Τις πιπεριές μας τις βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα. Θέλουμε
να είναι η μία δίπλα στην άλλη, να μην μπορούν να κουνηθούν. Αν κάποια είναι πιο ψηλή και κάποια είναι πιο χαμηλή, τις βάζουμε ανάμεσα για να μπορέσουμε μετά να βάλουμε το πιάτο από πάνω να πατήσει. Βλέπεις, δεν κουνιούνται. Και ξεκινάμε το γέμισμα. Πριν γεμίσουμε τις πιπεριές, ξέχασα να σας το πω, θα τις αλατίσουμε λιγάκι μέσα έξω. Πάμε τώρα να τις γεμίσουμε. Ξεκινάμε βάζοντας μία κουταλιά σε κάθε πιπεριά. Έχω γεμίσει τις πιπεριές, αφήνουμε περίπου ένα δάχτυλο από πάνω κενό, για να έχει περιθώριο να φουσκώσει το ρύζι. Θα στύψουμε μέσα τώρα το χυμό από ένα λεμόνι, από 1 έως 1,5 λεμόνι, αναλόγως πόσο χυμό περιέχει. Θα προσθέσουμε τώρα νερό, ώσπου να σκεπαστούν οι πιπεριές. Και οπωσδήποτε λίγο πιπεράκι. Θα τις σκεπάσουμε με ένα πιάτο, θα τις σκεπάσουμε και με το καπάκι και θα τις βάλουμε τώρα να βράσουν, αρχικά full τομάτι, ώσπου να αρχίσουν να κοχλάζουν, μετά το χαμηλώνουμε και τις αφήνουμε να βράσουν ώσπου να πιούνε το νερό τους, ώσπου να έχει μαγειρευτεί το ρύζι. Πάμε για το μάτι. Ξέχασα πριν να ρίξω ελαιόλαδο, μαζί με το νερό ρίχνουμε και ελαιόλαδο. Δεν πειράζει, να το ρίξω τώρα, ποτέ δεν είναι αργά. Εδώ τώρα κανονίστε μόνοι σας πόσο θα ρίξετε, τουλάχιστον 2-3 κουταλιές της σούπας, γιατί το φαγητό μας είναι λαδερό. Άρχισε σιγά σιγά να σώνεται το νερό. Και το μυστικό ποιο είναι? Πρέπει να τις κάψουμε. Από κάτω. Ναι. Μόλις πιει τα υγρά του τελείως, αρχίζει και τσιρτσιρίζει, όπως όταν τηγανίζουμε ή τσιγαρίζουμε. Τώρα θα το αφήσουμε για μερικά λεπτά να πιάσει από κάτω λίγη κρούστα, λίγο να μαυρίσουν οι πιπεριές. Και είμαστε έτοιμοι. Τώρα αυτό το κάνουμε στα κουτουρού, έτσι, δεν μπορούμε να σηκώσουμε να δούμε τι γίνεται από κάτω, το υπολογίζουμε. Για πάμε να δούμε τι έγινε. Το άφησα και κρύωσε τελείως. Γιατί από ό,τι μου λέει η φίλη μου η Μαριλού, αυτό τρώγεται σαν πρώτο πιάτο κρύο. Για πάμε να βγάλουμε μία να δούμε τι έγινε. Έχουν πιει όλα τους τα υγρά. Μαριλού, για πες μας άλλη μια φορά ποιο είναι το μυστικό. Πρέπει να τις κάψουμε. Έτσι. Αυτό το καμένο θα δώσει την ιδιαίτερη γεύση σε αυτή τη συνταγή. Αφού ξεκινήσαμε με τσικουδιά πριν λίγο το μεζέ, τώρα να μην αλλάξουμε ποτό, να παραμείνουμε στη ραγή. Στην υγεία σας φίλοι μου, στην υγεία σου Γιάννη, να είμαστε όλοι καλά. Μαριλού, είμαι πάρα πολύ περίεργος να δοκιμάσω τις πιπεριές της πόλης, συνταγή της γιαγιάς σου. Σταφίδα, κουκουνάρι, όλα τα καλούδια, από κάτω λίγο καμένη, η ποσότητα του ρυζιού ακριβώς όσο πρέπει. Ήρθε και έδεσε τώρα αυτό που έχει κρυώσει καλά, μοσχομυρίζει. Για πάμε. Είναι φανταστικό. Έχει μια τέλεια γεύση, πρωτόγνωρη για μένα. Φοβόμουν πως το καμένο θα του έδινε άσχημη γεύση, αλλά τελικά του έδωσε μια φανταστική γεύση αυτό το λίγο καμένο που είναι κάτω στον πάτο, σε συνδυασμό με το υπόλοιπο που δεν έχει καεί, δίνει αυτή την ξεχωριστή γεύση.
Έχει μια ελαφριά όξινη γεύση από το λεμόνι. Έχει μια ξεχωριστή γεύση από το λίγο καμένο. Τσιμπάει λιγάκι στο αλάτι. Είναι τέλειο. Τέλειος τσιπουρομεζές. Στην υγειά μας. Να είστε καλά φίλοι μου. Όσο βράζουν οι πιπεριές, θα πιούμε και ένα τσίπουρο. Και αφού το φαγητό μας είναι νηστίσιμο, θα είναι και ο μεζές μας νηστίσιμος. Έτσι για να πιω μια τσικουδιά στην υγεία του Γιάννη που μου έφερε τα καλούδια από την Κρήτη. Θα βάλουμε σε ένα μπολάκι μερικά ρεβίθια βρασμένα. Θα ρίξουμε λίγη πάπρικα καπνιστή. Θα πασπαλίσουμε από πάνω και λίγο αλεύρι καλαμποκίσιο. Λίγο αλατάκι. Ό,τι πάρουν τα ρεβίθια με τη λίγη υγρασία που έχουν. Θα βάλουμε ένα τηγανάκι στη φωτιά. Θα ρίξουμε μέσα λίγο ελαιόλαδο. Θα προσθέσουμε πιπεριά, καυτερή και την πράσινη. Θα αφήσουμε την πιπεριά να μαραθεί λιγάκι. Θα προσθέσουμε τα ρεβίθια. Θα προσθέσουμε το σκορδάκι. Λιγάκι ακόμη ελαιόλαδο γιατί το έχει πιει. Θα αφήσουμε να κάνει λίγη κρούστα το καλαμποκίσιο το αλεύρι. Θα σβήσουμε με το χυμό μισού λεμονιού. Θα προσθέσουμε και λίγο νεράκι. Θα ρίξουμε μέσα φρέσκια ρίγανη και θυμάρι. Θα χαμηλώσουμε τη φωτιά πολύ χαμηλά. Θα ρίξουμε και το κρεμμυδάκι που ξέκλεψα, το τσιγαρισμένο, λίγο νεράκι, λίγο ανακάτεμα, αλάτι αν χρειαστεί θα προσθέσουμε μετά γιατί το κρεμμύδι ήταν αρκετά αλμυρό. Καπακώνουμε και αφήνουμε να δέσει λίγο ο ζωμός. Σβήνουμε το μάτι και το κατεβάζουμε. Έτσι ακριβώς. Θα ρίξουμε πάνω λίγο ελαιόλαδο, λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Θα βάλουμε και μια αρακή του φίλου του Γιάννη που μου την έφερε από την Κρήτη και θα το πιω Γιάννη στην υγειά σου και εις υγείαν όλων των φίλων. Πρώτη ποιότητα. Για να πάρουμε και λίγο ψωμάκι ώσπου να γίνουν τα γεμιστά. Πράγματι είμαι περίεργος να δω τι έκανα. Δεν το έχω ξανακάνει, πρώτη φορά είναι. Τσιπουρομεζέ special. Έτσι ακριβώς. Τέλειο άρωμα. Στην υγειά μας, να είμαστε καλά.